Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα θα παίξουμε Brookhaven, θα είμαι πλούσιος στο Brookhaven με τον Ηλία, part 2. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, για κλείδωσε κι εσύ. Ρίχτες, οπότε πρέπει να αρχίσουμε να κλειδώνουμε. 3 φορές 4. 4, πρέπει να πάντα να είμαστε ασφαλείς. Όντως, γιατί μετακομίσαμε κιόλας και στο καινούργιο σπίτι, οπότε... Ας το καλύτερα να μην το ρισκάρουμε. Πάμε τώρα να πέσουμε για ύπνο. Ακόμα δεν το είσαι... Από κάτω είναι το δωμάτιο. Δεν το έχει συνηθίσει. Όχι ακόμη. Εδώ Είναι κάτω. τόσο καιρό. Ούτε μια εβδομάδα δεν. Όχι. Πού είμαστε? Εδώ πέρα. Μισό, γιατί δεν βγαίνω από την τουαλέτα. Εδώ. Εδώ είναι το. Ναι, εδώ. Εντάξει, έχει γυμναστήριο. Έχει γυμναστήριο, το βάλω. Πάω έξω. Όχι, εδώ θα κάτσεις. Να φυλάω το μέρος. Μαζί μου. Οκ, κάθε δύο. Εμένα θα φυλάς, όχι το μέρος. Το μέρος δεν μας νοιάζει. Εμένα μας νοιάζει. Αντιπέσαι και εσύ για ύπνο. Όχι, πρέπει να φυλάω. Καλά, καληνύχτα. Καληνύχτα. Θα ζω και το όπλο που το έχω έτσι. Τι ίσταξα κι εγώ. Θες να μπεις καλά ελιστής? Δεν νομίζω. Θα σπέσω κι εγώ για ύπνο. Μέχρι να γίνει βράδυ. Πάμε. Να ξυπνήσουμε. Έλα, σήκω. Έχεις να πας στο δικηγόρο, ξύπνα. Τι, Πάμε. Εν τω μεταξύ, χθες το βράδυ κάτι άκουγα. Δεν θα είναι. Σαν τα λιφάδα σου, μάλλον. Έλα, εσύ οδηγά. Θα γίνω μουσκέμα. Πάμε. Μην κάνει drift. Θα ξεράσω. Νομίζω έκανα ένα μικρό drift. Κάτι πίσω. Το αμάξι μας έχει γίνει λίγο... Πάμε. Χτίσα κι άλλος ενεδοξύστης. Δεν τελείωσα το άλλο. Ωραία. Θα προχωρήσεις? Εντάξει, πάω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Στο παλιό σπίτι. Καταστράφηκε το παλιό σπίτι, θυμάσαι. Κρίμα, ναι. Θα τόσο ωραίο. Εδώ πέρα δεν. Όχι, συγγνώμη. Πήγα σε λάθος σημείο. Γιατί πού πηγαίναμε, ξεχάστηκα. Το δικηγόρο λέει. Ναι. Εδώ πέρα είναι ο δικηγόρος. Σε περιμένω. Εντάξει. Κύριε δικηγόρε. Γεια σου. Είστε εδώ, γιατί με καλέσετε τόσο νωρίς? Εντάξει, 1:30 είναι. 1:30 είχαμε να Εγώ συνήθως ξυπνάω 3. Εντάξει. Σιγά. Πήρες καινούριο σπίτι, σωστά. Πόσο το πήρες? 3 δισεκατομμύρια. 3 δισεκατομμύρια. Καλά, δεν έχω τόσο πολλά λεφτά. Τι θα κάνω? Δεν ξέρω. Δηλαδή τώρα εσείς πόσο πρέπει είναι να το βρείτε. budget σου αυτή τη στιγμή? Πόσο παίρνω? Πόσο είναι το budget σου αυτή τη στιγμή, όχι πόσο παίρνεις? Εγώ ξέρω πόσο παίρνεις. 3 δισεκατομμύρια. 3 μόλι. Καλά. Όχι, εσύ είναι το budget μου. Ναι, ειδικά. Άκουσα πόσα ήθελα να πάω, πόσα πήρα το σπίτι. Το budget μου είναι 12 τρισεκατομμύρια. Γενικά λίγο. Μειώθηκε, ναι, όντως. Πάει ένα λεπτό, πάω στο δικηγόρο μου για να του πω να μου κάνει άξιση για να σου κάνω κι εγώ. Ένα λεπτό έρχομαι. Ναι. Μίλα εδώ πέρα. Μπορεί να αργήσω λίγο? Ναι. 5 years later. Κύριε δικηγόρε, ήρθατε? Ναι, δυστυχώς δεν μου έκανε μεγάλη άξιση. Δεν πειράζει. Μόνο 3 εκατομμύρια. Δεν πειράζει. Αφού εγώ παίρνω 403 εκατομμύρια την ώρα, εσύ πρέπει να παίρνεις τώρα... όχι. 15. Πριν έπαιρνες 10 εκατομμύρια τις 3 ώρες, οπότε τώρα πρέπει να σου δίνω... κάτσε να κάνω μια την πράξη, ένα λεπτό. Πολύ το κινητό μου. Κάτω στο τσάκι. Κάτσε να κάνω μια την πράξη. Πρέπει να παίρνεις... Δυστυχώς 12 εκατομμύρια. Δεν πειράζει, και αυτά καλά είναι. Εντάξει. Το bodyguard σου θα παίρνει 110 χιλιάρικα τη μέρα. Εντάξει. Πάρε και τα χαρτιά, αλλά δεν σου έχω δώσει ψέματα. Ευχαριστώ.
Γεια σου. Γεια σας. Κουτούλησε. Δεν πειράζει. Bodyguard, είσαι εδώ. Ναι, Ωραία. έμπα. Φαίνω. Πάμε. Αλλάζω και το φωτισμό και πάμε. Τι έγινε? Καλά, θα παίρνω 12 δισεκατομμύρια την 12 ώρα. εκατομμύρια μήπως. Όχι 12 δισεκατομμύρια. Καλά, δεν ξέρω, 12 δισεκατομμύρια σου είπε 12 εκατομμύρια. Δεν θυμάμαι, νομίζω θα ελέγξω και τα χαρτιά και σου πω στο σπίτι τώρα. Και εσύ νομίζω θα παίρνεις 100.000 τη μέρα. Θα ελέγξω τα χαρτιά γιατί μου τα έχει γράψει όλα, δεν θυμάμαι και πολύ καλά. 110 μήπως, γιατί ο υπολογισμός άλλα λέει. Θα σου πω, δεν είμαι Einstein. Το βραχώ, πάμε. Μες στη μέση με άφησες. Συγγνώμη. Ντροπή σου. Ντροπή. Δικό μου. Χώρα. Ευχαριστώ. Παρόλο που περνάω μέσα από το φουσκωτό. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, εγώ θα παίρνω 12 εκατομμύρια την ώρα και εσύ θα παίρνεις 110.000 τη μέρα. Κάτσε. Ένα λεπτό, ακολουθάμε λίγο. Γιατί τώρα στον υπολογιστή εδώ πέρα είδα. Λέει, εδώ πέρα μας έστειλε. Μας έστειλε πούντο. 3 αδερφίνια. Θα πέσει εσύ 12 εκατομμύρια τις 3 ώρες και εγώ θα παίρνω 110.000 κάθε μέρα. Αυτό έχει. Δηλαδή, το λέει κιόλας. Εντάξει. Οπότε, ναι. Εν τω μεταξύ αυτό το σπίτι είναι σε γραφείο, οπότε είναι λίγο δύσκολο. Δεν πειράζει, θα την παλέψουμε. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα παλεύει. Ο καναπές ωραίος είναι. Έτσι. Πάμε για ύπνο. Να σου πω, να σε ρωτήσω. Αυτά τα βήματα που είχες ακούσει χθες, τι ήταν? Μάλλον θα ήταν φάλσου, να ουλιάζανε. Εντάξει. Εντάξει, καθημερινή συνήθεια. Πάμε. Καληνύχτα. Θα σας ίσω να βγαίνω από την κρυψώνα μου. Σιγά σιγά. Τα έχω αφήσει ανοιχτά. Καλέ. Θα πάω από εδώ. Καλέ, τα έχω αφήσει ανοιχτά. Πήρα αρκετά για το Πάσχα. Κάτσε να πάρω κι άλλο. Για το Πάσχα μου φτάνει. Καλά, ίσως το σωστά και κάτι. Έλα σώζω. Μας κλείσεις τα λεφτά. Ξύπνα. Ναι. Ποιο? Μας πήρε τα λεφτά. Τι? Κάτσε. Έχουν αφήσει αποτυπώματα. Κάτσε, ακολούθησέ τα. Να τα βρω. Κάτσε. Όπλα. Κάτσε, εγώ μπροστά. Πήγαινε εσύ μπροστά. Θα τα λες μπροστά. Πού είναι? Δεν το βλέπω. Εδώ. Πολλά λεφτά. Για ποιο λόγο? Πρέπει να πάμε. Ακολούθαμε. Πάω. Λες να είναι πάλι. Δεν μπορώ να πάμε πιο μετά, να καλέσουμε τώρα την αστυνομία και να πάμε εμείς πιο μετά. Νιστάζω. Προτιμώ να κοιμάμαι παρά να παίρνω λεφτά. Λες να είναι αυτός ο Κωνσταντής που είχαμε ακούσει στις ειδήσεις. Λες. Τρίχα. Ωραία, βάζω το πιο σοβαρό μας μάξι. Βασικά βάλα σε αυτές με αυτό. Πάμε. Να κλείσει τα φώτα γιατί εγώ θα πάθω. Θα τυφλωθώ πρωινιάτικα. Κάτσε να πάρω κανένα κρόσαν. Ναι, έχω πολλά. Αφού είσαι και τόσο έξυπνος, εντάξει. Σκοτώθηκα. Τι να πάρω για πρωινό? Θα πάρω. Ξέρω, μια βάφλα. Εδώ πέρα ήταν, θυμάμαι. Ωραία, λες να είναι εδώ. Το πέρασα. Κακό. Περίμενε. Είμαι κι άσχη τόσο δικός. Έλα. Δεν είναι εδώ. Πού να είναι? Παλιά εδώ έμεινε. Κάτσε να αρχίσουμε με την καλέτα. Ναι, τέλος.
Φύλλαγε εδώ πέρα. Και τα τελευταία. Χάρη, τέλος. Τέλος. Θες να σε πάω σπίτι? Να ξεκουραστείς και να ψάξω εγώ? Όχι, πάμε μαζί, εντάξει. Σίγουρα? Ναι, ναι. Όχι. Θα είμαι εντάξει, υποθέτω. Την κληρονομιά μου την αφήνω σε σένα. Σίγουρα δεν θέλεις, Άντε καλά, ας το πάμε πίσω. Όχι. Γιατί εντάξει, είναι και πολύ νωρίς. Καλά, ενώ εσύ καθόλου, εσύ ξυπνήσεις 5 δευτερόλεπτα πριν ξυπνήσω εγώ. Πάμε. Γκάζωσέ το. Είναι πολύ κοντά πέρα από όλα. Ευχαριστώ. Άλλο. Πήγαινε. Πάω. Σας μαζέψω και τα λεφτά. Κάτσε γιατί δεν μπορώ. Αχ, πάω να ελέγξω εδώ πάνω κάτω. Ποιος χτυπάει? Κανείς. Αχ, τι είναι αυτό? Ποιος είναι? Άνοιξε! Όχι, ποιος είναι, πείτε μου. Εγώ είμαι ο φίλος σου, ο Κωνσταντής. Δεν έχω φίλο. Έχεις ένα συνάδελφό σου. Έλα ρε Κωνσταντή, τι κάνεις? Μακριά, ξου. Αχίλητος. Πες, έμπα μέσα. Έμπα. Εντάξει. Πες μες στο κελί. Όλα αυτά δικά μας είναι τα λεφτά. Για μπες μία μέσα. Μπες μία μέσα στο κελί. Εσύ να μπεις. Μπες μία εδώ μέσα να δεις κάτι. Μπες μία μέσα να δεις κάτι ρε παιδί μου. Δεν θέλω γιατί είσαι το κωδικό και ξέρω ότι θα με κλειδώσει. Δεν σε κλειδώσω. Πας καλά. Φίλε, απλώς μπες εδώ μέσα. Άντε καλά. Αν δεν ξεχάσω το παιδί. Εγώ θα με κλειδώσει μέσα. Είμαι σίγουρος. Μιλάει κερδές, δεν θέλω να σκοτώσω. Θέλω να μιλήσουμε. Εσύ λείψες στο σπίτι μου. Ναι. Ή ο συνάδελφός σου. Ο συνάδελφός μου. Πού είναι? Δεν ξέρω. Μετακόμισε σε άλλη χώρα. Πριν λίγο καιρό. Οργίζεσαι. Ναι. Oh no! Στο πουλί. Σε σκατά μου. Εσύ με σου αρέσει, Μαμά. Έβγαλε τσεκούρι όλες. Αντέ! Εγώ είμαι κίνδυνος. Κάτι κατάλαβα. Αντέ. Γεια σου. Προσπαθώ να ανοίξω τον γκαράζ. Πρέπει να χάλασε το... όχι, εντάξει, έφτιαξε το. Γεια σου. Και σε σένα, έρχομαι σπίτι σας. Βγες από τα βάξ τώρα. Καλά. Γεια. Γεια σου. Εντάξει είναι ρε. Τι, ακόμη βράδυ είναι. 7 η ώρα και εγώ σου να τις 12. Τι. Άστα. Αυτός που μας έκλειψε στο σπίτι πήγε εξωτερικό και ο άλλος συνάδελφός του είναι ακόμα εδώ. Οπότε είμαστε μια χαρά. Και τα λεφτά δεν ξέρω. Εντάξει, τουλάχιστον τα άλλα δύο έμειναν. Άσαμε μια μεγάλη περιουσία. Γιατί τα άλλα δύο έχουν την μπάζα. Εντάξει, όχι τα άλλα. Λεφτά είναι. Εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Έτσι ταχύ η ζωή. Πάμε στην δικηγόρο να τα πούμε και να... Όχι πάλι στο δικηγόρο μου, έχει γίνει εφιάλτης εκεί πέρα. Ωραία. Θα κάνω ένα γρήγορο μπανάκι. Πολύ γρήγορο. Όχι. Να σου κλειστείς. Πάω. Καλά. Θα κάνω κι εγώ ένα μπανάκι. Κάνω κακά. Λοιπόν... Θα κάνω ένα ωραίο μπανάκι. Όχι! Μακριά! Γιατί, τι έχω? Τίποτα το ιδιαίτερο. Το πολύ. Ένα μπάνιο ήθελα να κάνω καλέ. Εκεί πέρα είναι η τουαλέτα, πες στην τουαλέτα, θα πέσεις. Τι ωραία. Τρες. Καλά.
Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε και θα βγει και part 3, γι' αυτό περιμένετε. Τα λέμε!